αντιμετωπίζει τη Maccabi Tel Aviv για την πρώτη αγωνιστική του League Stage του Europa League και εμείς με τη βοήθεια της Opta θα δούμε την πορεία των δύο ομάδων στο περσινό Europa League 2024-2025. Συμμετείχε ο ΠΑΟΚ, συμμετείχε ο Ολυμπιακός, συμμετείχε η Maccabi Tel Aviv, οπότε θα μπορέσουμε να κάνουμε μια head-to-head ανάλυση. Στο πρώτο slide τι έχουμε? Έχουμε τα actual goals per match που βάλανε οι 36 συμμετέχουσες του League Stage του Europa League. Τι βλέπουμε εδώ πέρα? Βλέπουμε ότι ο ΠΑΟΚ είχε την 20η καλύτερη επίθεση με 1,30 γκολ per match ενεργητικό. Ο Ολυμπιακός ήταν 28η καλύτερη επίθεση με 1,10 γκολ ανά αγώνα, ενώ η Maccabi Tel Aviv την 21η καλύτερη επίθεση με 1 γκολ ανά αγώνα. Για την ιστορία, την καλύτερη επίθεση βλέπετε την είχε η Λιόν με 2,42 γκολς ανά αγώνα. Η Manchester United, τη φιναλίστ του περσινού Europa League, είχε 2,33 γκολς ανά αγώνα και η κάτοχος του τροπαίου Tottenham 1,87, έτσι για να έχουμε ένα benchmark. Η FCSB, η Στάουγα Βουκουρεστίου που απέκλεισε το ΠΑΟΚ, είχε 1,25 γκολ ανά αγώνα, ενώ η Bodo Glimt που απέκλεισε τον Ολυμπιακό είχε 1,75 γκολ ανά αγώνα. Άρα από αυτό το πρώτο slide βλέπουμε ότι η Maccabi Tel Aviv δεν μπορεί να αποτελέσει ένα ισχυρό φόβητρο για την άμυνα του ΠΑΟΚ. Έτσι, είχε μόλις την 29η καλύτερη επίθεση πέρσι. Τι έκανε όμως στην άμυνα? Στην άμυνα ήταν ακόμα χειρότερα τα πράγματα για τη Maccabi Tel Aviv. Είχε την 33η καλύτερη άμυνα, πρακτικά χειρότερη από την Maccabi ήταν μόνο η Καραμπάχ με 2,50 και η Δυναμό Κιέβου με 2,25. Βλέπουμε και τη Γαλατασαράι με 2,20. Ο Ολυμπιακός είχε την καλύτερη άμυνα, δεχόμενος μόλις 0,70 γκολ ανά αγώνα, ενώ ο ΠΑΟΚ είχε τη 16η καλύτερη άμυνα με 1,40 γκολ ανά αγώνα. Πάλι για να έχουμε ένα σημείο αναφοράς, να δούμε τι έκαναν οι δύο περσινές ομάδες που αναμετρήθηκαν στο τελικό, η United με 1,27 και η Tottenham με 0,87 γκολ παθητικό ανά αγώνα. Η Bodo Glimt είχε 1,56 ενώ η Steaua 1,42. Βλέπουμε ότι ούτε αμυντικά η Maccabi Tel Aviv είναι η ομάδα εκείνη που μπορεί να αποτελέσει φόβητρο για το ΠΑΟΚ. Πέρσι δεχόταν πάνω από 2 γκολς ανά αγώνα, οπότε ο σοβαρός ΠΑΟΚ, ο ΠΑΟΚ που με τα επιθετικά υπερόπλα που έχει, με τον Γιάννη Κωνσταντέλια, τον Ζίβκοβιτς, τον Ντεσπότο, τον Τάισοφ, η λογική λέει ότι θα του δοθούν ευκαιρίες απέναντι στην άμυνα των Ισραηλινών. Και αν βάλουμε στην εξίσωση και τα goals τα οποία έβαλαν και τα goals τα οποία έφαγαν, τι προκύπτει? Προκύπτει το goals difference. Δηλαδή η διαφορά goals που βάλαμε μείον goals που δεχτήκαμε. Τι προκύπτει? Ο Ολυμπιακός είχε την 8η, το 8ο καλύτερο goal difference πέρσι με 0,40 ανά αγώνα. Ο ΠΑΟΚ ήταν οριακά αρνητικός με μείον 0,10 έχοντας το 18ο καλύτερο goals difference, ενώ η Maccabi Tel Aviv πάλι ήταν στις τελευταίες θέσεις έχοντας το 33ο καλύτερο goals difference με μείον 1,13. Οι δύο ομάδες που βρέθηκαν στο τελικό είχαν η Manchester United συν 1,07, η Tottenham συν 1, η Bodo Glimt στο συν 0,19, ενώ η FCSB μείον 0,17. Βάζουμε τις δύο ομάδες που φτάσαν στο τελικό και εδώ και τις δύο ομάδες που απέκλεισαν τις ελληνικές ομάδες για να έχουμε ένα σημείο αναφοράς. Άρα, από αυτά τα τρία slides και μόνο, την επίθεση, την άμυνα και το goals difference, τι συμπεραίνουμε? Ότι ο σοβαρός ΠΑΟΚ δεν μπορεί να απειληθεί από την Maccabi Tel Aviv. Όπως ξέρουμε, στη ζωή μας τελευταία έχουν μπει και άλλα στατιστικά με τη βοήθεια της Opta, όπως είναι τα expected goals. Τι σημαίνει τα expected goals? Τα goals που θα έπρεπε να βάλουν οι ομάδες βάσει της ποιότητας των ευκαιριών που δημιούργησαν. Άρα τι κάνει η Opta? Λαμβάνει υπόψη όλα τα shoot που έκαναν οι ομάδες, τα βάζει σε μια βάση δεδομένων και βλέπει ποια είναι τα αντίστοιχα shoot που έγιναν από την αντίστοιχη απόσταση, από την αντίστοιχη γωνία με το αντίστοιχο σημείο του σώματος και δίνει μια πιθανότητα αυτό να καταλήξει σε goal. Αυτό μπορεί να είναι τύπου 0,10, δηλαδή 10% πιθανότητες, 15% πιθανότητες, 0,15 δηλαδή, ή τέλος πάντων, όπως καταλαβαίνετε, ένα φάσμα από 0 έως το 0,79 που είναι το penalty, που αυτό θεωρείται η μεγαλύτερη ευκαιρία στο ποδόσφαιρο. Ο Ολυμπιακός με βάση τα expected goals θα πρέπει να έχει την 7η καλύτερη επίθεση με 1,72 expected goals ανά παιχνίδι, ενώ ο ΠΑΟΚ την 14η καλύτερη επίθεση με 1,50 goals ανά παιχνίδι. Η Maccabi και σε αυτό το δείκτη ήταν αρκετά χαμηλά, έχοντας την 26η καλύτερη επίθεση βάσει των ευκαιριών που δημιούργησε με 1,26 expected goals per αγώνα. Πάμε να δούμε και το αντίστοιχο. Expected goals against per παιχνίδι. Άρα, με βάση ποιότητα των ευκαιριών που δημιούργησαν οι αντίπαλοι,
πόσα goals θα έπρεπε να έχουν δεχτεί οι ομάδες. Ο Ολυμπιακός θα έπρεπε να έχει τη τρίτη καλύτερη άμυνα με 1,11 goals παθητικό, expected goals παθητικό. Ο ΠΑΟΚ τη 17η με 1,36 expected goals παθητικό και η Μακάμπι Τελαβίβ την προτελευταία καλύτερη άμυνα με 2,15. Μόνο η Μπεσίκτας είχε χειρότερη με 2,19. Άρα βλέπουμε ότι η ποιότητα των ευκαιριών που επιτρέπει η Μακάμπι Τελαβίβ στους αντιπάλους της ήταν πάρα πολύ μεγάλη. Έτσι, πάρα πολλές μεγάλες ευκαιρίες. Έδινε τη δυνατότητα να δημιουργήσουν οι αντίπαλοι της. Είχε τη 35η καλύτερη άμυνα σε αυτό το KPI. United 1,23, Tottenham 1,26, Bodo Glimt 1,82 και FCSB 1,41. Άρα βλέπουμε ότι η Maccabi Tel Aviv προφανώς ήταν χειρότερη και από Ολυμπιακό και από ΠΑΟΚ και πολύ χειρότερη από τις δύο ομάδες που απέκλεισαν τις ελληνικές, την Bodo Glimt και την FCSB. Άρα να δούμε και το expected goals difference, αν δηλαδή έχουμε expected goals που θα μπορούσε να βάλει η ομάδα μας, με τα expected goals που θα μπορούσε να δεχτεί βάση ποιότητας των ευκαιριών των αντιπάλων, προκύπτει το expected goals difference. Σε αυτό το KPI τι έχουμε? Ο Ολυμπιακός το δεύτερο καλύτερο συντελεστή με συν 0,61, ο ΠΑΟΚ τον 16ο με συν 0,14, βλέπουμε θετικό το πρόσημο, Maccabi Tel Aviv όπως αναμενότανε, αρνητικό πρόσημο μείον 0,89 στη 34η θέση, χειρότερη από τη Maccabi ήταν μόνο η Elfsborg με μείον 0,91 και η Δυναμό Κιέβ με μείον 1,46. Βλέπετε ομάδες όπως η Ρήγας ήταν πολύ καλύτερη από τη Maccabi Tel Aviv, είχε μείον 0,40, Λουντογκόρετς μείον 0,63. Οι δύο ομάδες που ήταν στο τελικό, United συν 0,90, η Tottenham συν 0,33, Bodo Glimt αρνητική, μείον 0,34 και FCSB αρνητική επίσης, μείον 0,45. Όπως έχουμε κάνει και στις παρουσιάσεις άλλων ομάδων, τι θα κάνουμε? Θα βάλουμε σε έναν κοινό άξονα τα goals per match στον οριζόντιο άξονα και τα expected goals per match στον κατακόρυφο άξονα. Θα τραβήξουμε τη διαγώνιο και συνέχεια θα πάμε να τοποθετήσουμε όλες τις ομάδες και τις 36 που συμμετείχαν στο θεσμό. Όπως καταλαβαίνετε, όσες ομάδες είναι δεξιά της διαγωνίου, τι σημαίνει? Ότι ήταν πιο αποτελεσματικές από την ποιότητα των ευκαιριών που δημιούργησαν, δηλαδή ενώ δημιούργησαν ευκαιρίες που αναλογούσαν, π.χ. θα δούμε σε ένα expected goal per match, κατάφεραν να πετύχουν παραπάνω. Όσες ομάδες είναι αριστερά της διαγωνίου, τότε ήταν λιγότερο αποτελεσματικές από αυτό που θα μπορούσαν να έχουν βάσει ποιότητα των ευκαιριών που δημιούργησαν, γιατί τα expected goals θα είναι περισσότερα από τα goals τα οποία πέτυχαν. Και όσες ομάδες τύχηναν ακριβώς στη διαγώνιο, είτε πάμε πολύ κοντά στη διαγώνιο, σημαίνει ότι τα goals per match που έβαλαν ήταν ίδια με τα expected goals per match. Τι βλέπουμε? Βλέπουμε Ολυμπιακός και ΠΑΟΚ είναι στο αριστερό μέρος, ιδίως ο Ολυμπιακός αρκετά προς το αριστερό μέρος, που τι σημαίνει? Ότι ήταν αρκετά μη αποτελεσματικός πέρσι στα παιχνίδια του Europa League. Άρα, βάσει ποιότητας των ευκαιριών που δημιούργησε, βλέπετε θα πρέπει να έχει πετύχει κοντά στα 1,8 γκολ και πέτυχε κάτω από περίπου 1,1 γκολ per match. Ο ΠΑΟΚ και αυτός ήταν λιγότερο αποτελεσματικός από αυτό που θα μπορούσε, μικρότερη διαφορά. Βλέπετε θα μπορούσε να έχει πετύχει 1,50, πέτυχε 1,3. Η Μακάμπι επίσης λιγότερο αποτελεσματική, θα μπορούσε να έχει πετύχει 1,26 goals per match και πέτυχε 1. Οι πιο αποτελεσματικές ομάδες, βλέπετε, ήταν η United, Tottenham, Bodo Glimt και FCSB, δηλαδή ομάδες που προχωράνε. Βλέπουμε ότι έχουν αυτό το χαρακτηριστικό, κάνουν περισσότερα γκολ σε σχέση με την ποιότητα των ευκαιριών που δημιούργησαν. Σε όποιο KPI και να δείτε, προφανώς η Maccabi Tel Aviv είναι πολύ χαμηλά. Δεν μπορεί αυτή η ομάδα να αποτελέσει φόβητρο για τον ΠΑΟΚ. Αντίστοιχα, θα κάνουμε την άσκηση και για τα goals τα οποία δέχτηκαν η ομάδα στον οριζόντιο άξονα και στο κατακόρυφο άξονα τα expected goals που θα μπορούσαν να έχουν δεχτεί οι ομάδες βάσει ποιότητας των ευκαιριών που δημιούργησαν οι αντίπαλοι τους. Βλέπετε United, PAOK, FCSB και Maccabi Tel Aviv είναι ακριβώς στο διαγώνιο. Άρα, όσες ευκαιρίες, όσες ήταν η ποιότητα των ευκαιριών που δημιούργησαν οι αντίπαλοι τους, τόσα εν τέλει γκολ και δέχτηκαν αυτές οι ομάδες. Ενώ βλέπετε ότι ο Ολυμπιακός, Tottenham, Bodo Glimt είναι στο αριστερό μέρος της διαγωνίου. Πρακτικά αυτό εδώ πέρα τι σημαίνει? Ότι ο Ολυμπιακός θα μπορούσε να έχει δεχτεί 1,11 goals per match και δέχτηκε 0,7 goals per match. Άρα η παρουσία του Τζολάκη κυρίως και η αστοχία των αντίπαλων επιθετικών κάθε φορά επέτρεψαν στον Ολυμπιακό να δεχτεί λιγότερα γκολ από αυτά που θα μπορούσε να δεχτεί. Οι ομάδες βέβαια που μας ενδιαφέρουν αναφορικά με την αυριανή αναμέτρηση, ΠΑΟΚ και Maccabi Tel Aviv, βλέπετε είναι ακριβώς στη διαγώνια. Και τέλος έχουμε τα goals difference versus expected goals difference. Στον οριζόντιο άξονα τα goals difference, στο κατακόρυφο άξονα τα expected goals difference. Κοντά στη διαγώνια ο ΠΑΟΚ, κοντά στη διαγώνια και η Maccabi Tel Aviv, όμως είναι πολύ χαμηλά, βλέπετε. Έτσι, η Maccabi Tel Aviv είναι μια ομάδα που κατά μέσον όρο στους αγώνες πες του Europa League δεχόταν 1
παραπάνω γκολ από αυτό που έβαζε, μόλον ότι κατάφερε να κάνει έτσι και 2 νίκες στα 6 παιχνίδια. Πάμε να δούμε τη φετινή χρονιά, τι παιχνίδια έχει παίξει στην Ευρώπη φέτος η Μακάμπι Τελαβίβ. Ξεκίνησε τις υποχρεώσεις της εκτός έδρας με την Πάφο, όπου έφερε 1-1. Ως τυπικά γηπεδούχος όμως αποκλείστηκε από την Πάφο χάνοντας με 1-0 και έμεινε εκτός συνέχεια στο Champions League. Πήγε στον τρίτο γύρο του Europa League, όπου έπαιξε με την Hamlin Spartans, είχε εύκολο έργο, 2 νίκες, 2-1 εκτός και 3-1 τυπικά γηπεδούχος, αφού όπως ξέρουμε δεν αγωνίζονται οι ομάδες του Ισραήλ στην χώρα τους. Και τέλος στον γύρο των play-off του Europa League, σε μια δύσκολη αναμέτρηση απέναντι στη Δυναμό Κιέβου, κέρδισε 3-1 ως τυπικά γηπεδούχος, έχασε 1-0 ως τυπικά φιλοξενούμενος, αφού επίσης η Δυναμό Κιέβου δεν έπαιζε στη φυσική της έδρα και κατάφερε με αυτό το συνολικό σκορ 3-2 να περάσει στο League Stage του Europa League. Σίγουρα βέβαια ο αποκλεισμός από την Πάφο ήταν κάτι που της επηρέασε τη χρονιά. Αυτά μέχρι στιγμής έχει κάνει φέτος στην Ευρώπη η Μακάμπι Τελαβίβ. Πάμε να δούμε και τι έκανε πέρσι στην Ευρώπη η Μακάμπι Τελαβίβ. Και πέρσι αποκλείστηκε στο δεύτερο προκριματικό γύρο τότε από την FCSB, φέρνοντας ισοπαλία εκτός έδρας 1-1 και χάνοντας εντός έδρας, μάλλον τυπικά εντός έδρας 1-0. Στη συνέχεια πήγε στον τρίτο προκριματικό γύρο του Europa League, πάλι είχε σχετικά εύκολο έργο, απέκλεισε την ομάδα τη Λιθουανική, τη Πάνεβεζης, με συνολικό σκορ 5-1, 2-1 εκτός, 3-0 εντός και στο play-off γύρο του Europa League με συνολικό σκορ 8-1 διέλυσε την Μπάτσκα Τόπολα. Στη League Phase έχασε 2-1 στην Πορτογαλία από την Μπράγκα, έχασε 2-0 ως τυπικά γηπεδούχος από τη Μίντλαντ, έχασε 2-1 από τη Ρεάλ Σοσιεδάδ ως τυπικά γηπεδούχος, ο Άγιαξ την διέλυσε 5-0 εκτός έδρας, κέρδισε 3-1 την Μπεσίκτας εκτός έδρας, που βέβαια ήταν πολύ κακή η Μπεσίκτας πέρσι, κέρδισε 2-1 την Ρίγα ως τυπικά γηπεδούχος από την Λετωνία, έχασε 3-1 από την Πόντο Γκλίμπτ εκτός έδρας και έχασε και 1-0 από την Πόρτο ως τυπικά γηπεδούχος. Άρα βλέπουμε πέρσι παιχνίδια με ομάδες όπως η Midland, η Πόντο Γκλίμπτ δεν μπόρεσε, που θεωρητικά θα έπρεπε να είναι λίγο πιο ανταγωνιστική. Βλέπετε, έχασε με 2 γκολ διαφορά απέναντι σε ομάδες όπως είναι η Μπράγκα, η Πόρτο, ο Άγιαξ, η Σοσιεδάδ. Ήταν καθαρές ήττες. Κέρδισε την Μπεσίκτας, που βέβαια έχει μια διετία-τριετία που δεν είναι σε καλή κατάσταση, και κέρδισε οριακά την Ρίγας. Αυτό είναι το προφίλ της Μακάμπι Τελαβίβ. Θεωρούμε ότι ο σοβαρός ΠΑΟΚ δεν θα έχει πρόβλημα να κερδίσει τη Μακάμπι Τελαβίβ, να αρχίσει με το δεξί και να πάρει 3 υπερπολίτιμους βαθμούς.